Ποιος είναι εδώ? Εμείς οι δύο. Δεν υπάρχει τσακρίνες. Τι θέλετε τίποτα? Έχετε από το Καναδά? Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι. Από πορτοκάλια? Όχι, από μουσμουλα. Γαλλό. Μια που το λύσανε και δυο στις τσακρίνες και πώς θα βγάλω μάκρη. Κάτι από το Καναδά. Λοιπόν, πορτοκαλάδα θέλετε? Δεν θέλετε. Άρα, εγώ να. Από λεμόνια. Χωρέ τι θα γίνω κομμένα αυτό. Ρε τι θα κασώσω. Να τώρα τι? Κασώσω στο τέλος. Όλα θέλετε? Χωρέ τι θα γίνω κομμένα. Έτσι, μια μου λέγανε μόνο εδώ, μια πορτοκαλάδα, μια σκότα. Τι θέλετε. Από εδώ, για το όξο. Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα Να θέλετε? σπάσω, να μην το ξαναπάμε φυλακή. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα. Να φανού. Α, και τότε μου τέλος πάντων. Να σε καλέω. Εσύ, ο παλαιόν πατρόν Γερμανός είναι αυτός. Έλληνας είναι. Κατάλαβα.